Γεια σας φίλοι μου! Καλώς ήρθατε στο σημερινό μάθημα. Σήμερα θα εξερευνήσουμε τον συναρπαστικό κόσμο του πολλαπλασιασμού και της διαίρεσης. Πριν αρχίσουμε, ας θυμηθούμε τα βασικά. Ο πολλαπλασιασμός είναι η προσθήκη ενός αριθμού πολλές φορές, ενώ η διαίρεση είναι ο χωρισμός ενός αριθμού σε ίσα μέρη. Ας δούμε ένα παράδειγμα. Ας πούμε ότι έχουμε τον πολλαπλασιασμό 4 επί 3. Αυτό σημαίνει 4 φορές το 3, οπότε 4 συν 4 συν 4 ίσο με 12. Και τώρα, ας δούμε ένα παράδειγμα διαίρεσης. 12 δια 3 ίσο με 4. Αυτό σημαίνει ότι το 12 μπορεί να χωριστεί σε 3 ίσα μέρη, καθένα από τα οποία είναι 4. Τώρα που έχουμε κατανοήσει τον πολλαπλασιασμό και τη διαίρεση, ας εξερευνήσουμε μερικές ακόμα σημαντικές μαθηματικές έννοιες. Το γινόμενο, το πηλίκο και το υπόλοιπο. Ας ξεκινήσουμε με το γινόμενο. Το γινόμενο είναι το αποτέλεσμα του πολλαπλασιασμού δύο αριθμών. Για παράδειγμα, αν πολλαπλασιάσουμε το 4 με το 3, το γινόμενο θα είναι 12. Το γινόμενο μας δείχνει το σύνολο των αντικειμένων ή την ποσότητα που έχουμε συνολικά. Τώρα, ας μιλήσουμε για το πηλίκο. Το πηλίκο είναι το αποτέλεσμα της διαίρεσης δύο αριθμών. Για παράδειγμα, αν διαιρέσουμε το 12 με το 3, το πηλίκο θα είναι 4. Το πηλίκο μας δείχνει πόσες φορές ο διαιρέτης, δηλαδή το 4, χωράει στον διαιρεταίο, δηλαδή το 12. Τέλος, ας μιλήσουμε για το υπόλοιπο. Το υπόλοιπο είναι ο αριθμός που μένει όταν διαιρέσουμε έναν αριθμό με έναν άλλο και δεν μπορούμε να τον διαιρέσουμε περαιτέρω χωρίς να πάρουμε κλασματικά μέρη. Για παράδειγμα, όταν διαιρούμε το 12 με το 3, το υπόλοιπο είναι 0. Γιατί διαιρούνται ακριβώς. Ίσως είναι δύσκολα στην αρχή, αλλά μη σας ανησυχεί, θα τα καταλάβετε μέσω της εξάσκησης. Θυμηθείτε πάντα να ασκείτε το μυαλό σας και να λύνετε ασκήσεις για να βελτιώνετε τις δεξιότητές σας συνεχώς. Ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Είμαι σίγουρη ότι θα γίνετε μεγάλη μαθηματική. Αντίο!